Καλησπέρα από την τεχνική.com, είμαι ο Μιχάλης ο Μίγκος και ήρθε επιτέλους η ώρα να ανακοινώσουμε τον νικητή του διαγωνισμού. Είχαμε πει ότι είχαμε ξεκινήσει έναν διαγωνισμό από 9 έως 20 Είχαμε πει ότι η κλήρωση θα γίνει στις 21, δεν είμαστε συνεπείς αυτό. Και ο λόγος είναι γιατί είχαμε πολλές συμμετοχές και τελικά δεν βρίσκαμε κάποιον να αγκαρέψουμε για να μας καταγράψει τα ονόματα. Τέλος πάντων, με την ομάδα μας είχαμε πει ότι θα πρέπει κάποιος να σκεφτεί έναν γρήγορο τρόπο να τα πάρουμε αυτόματα από το Facebook. Τελικά ο κλήρος έπεσε σε μένα και εγώ, επειδή δεν μπορούσα εύκολα να δεν το είχαμε ξανακάνει και έπρεπε να ψάξω αρκετά για να το κάνω, έπρεπε να βρούμε τον τρόπο αυτό. Τον βρήκαμε τελικά σήμερα, που είχα λίγο χρόνο. Ξεκινάμε λοιπόν να σας πω πώς θα γίνει η διαδικασία. Έχω εισάγει από το Facebook μέσα σε ένα Excel όλα τα ονόματα τα οποία τα πήραμε από το Facebook. Θα σκρολάρω λιγάκι τη λίστα ούτως ώστε να δείτε ότι είναι όλα τα ονόματα μέσα. Δεν είχαμε βάλει κάποιους περιορισμούς όσον αφορά το δίπλο εγγραφές, διπλά comments κτλ. Ήταν ανοιχτό. Ενδεχομένως σε ένα μελλοντικό διαγωνισμό θα το φροντίσουμε αυτό, αλλά προς το παρόν δεν υπήρχε κάποιος τέτοιος περιορισμός. Οπότε ουσιαστικά καταγράψαμε όλα τα comments ένα προς ένα, ακόμα και κάποια διπλά comments κτλ. Έχουν καταγραφεί και ουσιαστικά από τη λίστα αυτή, την οποία θα τη σκρολάρω τώρα για να τη βλέπετε, για να θεωρηθεί έγκυρο το όλο θέμα, θα επιλέξουμε έναν τυχαίο αριθμό ούτως ώστε να κληρωθεί, ούτως ώστε να κερδίσει το Nokia ένα πολύ καλό δωράκι. Με αυτή την κίνηση είδαμε κιόλας το μεγάλο ενδιαφέρον που είχατε για το συγκεκριμένο δώρο, οπότε θεωρητικά θα ξεκινήσουμε να έχουμε πιο τακτά τέτοιους διαγωνισμούς. Η διαδικασία τώρα έχει ως εξής. Αφού σας δείξω και την ημερομηνία από το in.gr, θα μπω σε λίγο μόλις τελειώσει το σκουλάρισμα της λίστας. Θα μπω μέσα στο random.org και θα επιλέξω έναν αριθμό. Ο αριθμός αυτός που θα βγει από το random.org θα είναι και ο νικητής του διαγωνισμού. Κατόπιν τούτου ο νικητής θα ειδοποιηθεί με ένα προσωπικό μήνυμα ούτως ώστε να έρθει να παραλάβει το δωράκι του. Να θυμίσουμε λοιπόν εδώ ότι εδώ είναι και ο αριθμός, είναι 1338 τα σχόλια. Όπως είπαμε, έχουν καταγραφεί έτσι όπως είναι. Επίσης να πω, κάποια ονοματάκια είναι λίγο παραποιημένα, ας πούμε εδώ πέρα. Ο Γιώργος 16 από το Ηράκλειο κανονικά είναι Γιώργος Ηράκλειο. Απλά κατά την εισαγωγή την αυτόματη από το πρόγραμμα πέταξε κάποιους τυχαίους αριθμούς. Αυτό δεν θα χαλάσει το αποτέλεσμα, εμείς καταλαβαίνουμε ποιος είναι ο νικητής ούτως ή άλλως. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την κλήρωση, η οποία θα είναι πολύ γρήγορη μετά τα εισαγωγικά. Ας ξεκινήσουμε να πάμε στη σελίδα. Αυτός εδώ είναι ο διαγωνισμός, έτσι. Ο νικητής κερδίζει ένα Nokia Lumia 930. Απλά αφήνει ένα σχόλιο, κάνει like και ουσιαστικά εμείς τον βάζουμε μέσα στην λίστα μας. Πάμε λοιπόν να δούμε την ημερομηνία. Όπως βλέπετε εδώ είναι 26 του 2015, κάνω και ένα refresh. Ακόμα λοιπόν 26 του, η ώρα είναι 7:30 και θα πάω στο random.org ούτως ώστε να διαλέξω έναν αριθμό ανάμεσα στο 1 και στο 1338. Παρεμπιπτόντως μου πήρε αρκετό χρόνο για να βρω πώς θα κάνουμε το διαγωνισμό, πώς θα εισάγουμε όλα αυτά τα ονόματα μέσα από το Facebook στο Excelάκι. Όποιος ενδιαφέρεται να μάθει πώς μπορεί να γίνει εύκολα ένα διαγωνισμός, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας με την τεχνική μας ομάδα, ούτως ώστε να τον βοηθήσουμε σε παρόμοια περίπτωση. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν. Το μόνο που έχω να κάνω είναι να πατήσω το κουμπί και το random.org θα μας δείξει έναν τυχαίο αριθμό. Πάτοντας λοιπόν Generate, βλέπουμε ότι ο αριθμός είναι το 1263 και πάμε εδώ να βρούμε το 1263, ο οποίος είναι ο Βασίλης Γιαννόπουλος. Αυτό εδώ δεν ισχύει, έτσι. Είπαμε ότι έχει πετάξει τυχαίους αριθμούς το πρόγραμμα. Πάμε να βρούμε λοιπόν το Βασίλη Γιαννόπουλο. Συγχαρητήρια Βασίλη.
Ουσιαστικά θα πάμε λίγο να δούμε, ας κάνουμε και αυτή τη διαδικασία λιγάκι, να βρούμε και το Βασίλη. Πάμε. Θα μας πάρει κάποια ώρα βέβαια. Και καθώς θα μας πάρει κάποια ώρα, να πούμε ότι η εταιρεία μας αυτό που κάνει είναι να παρέχει τεχνική υποστήριξη σε οποιοδήποτε κομμάτι της τεχνολογίας, είτε αυτό αφορά κινητά τηλέφωνα, είτε αφορά laptop, PC ή οτιδήποτε άλλο. Οποιοδήποτε πρόβλημα έχετε όσον αφορά τη τεχνολογία μπορούμε να σας βοηθήσουμε, είτε κάποιος τεχνικός μπορεί να έρθει στο σπίτι σας να σας δείξει 5 πράγματα για το πώς κάνετε τη ζωή σας απλούστερη, είτε με εξ αποστάσεως υποστήριξη μπορούμε να μπούμε στον υπολογιστή σας και να σας υποστηρίξουμε σε οτιδήποτε κάνετε. Κάποιος έχει ένα blog, χρειάζεται μια βοήθεια, κάποιος έχει μια fan page στο Facebook και χρειάζεται κάποια βοήθεια. Όπως θα δείτε και σήμερα, εδώ όλα τα comments, όλα τα σχόλια του Facebook θα έπρεπε κανονικά να τα γράψουμε με το χέρι. Βρήκαμε τη βέλτιστη λύση τους ώστε να τα εισάγουμε. Έτσι, όλο αυτό η τεχνική μας ομάδα είναι εξειδικευμένη στο να βρίσκει βέλτιστες λύσεις για να κάνετε τη ζωή σας καλύτερη. Πάμε να δούμε λοιπόν, εδώ πέρα μου δείχνει 1152-1359, ο Βασίλης είναι ο 1263, άρα πάμε λίγο πιο πίσω. 1263, ας ψάξω εδώ. Γιαννόπουλος. Έχουμε και άλλους όπως φαίνεται. Βασίλης Γιαννόπουλος. Ο Βασίλης Γιαννόπουλος με το σχόλιο ναι παραπάνω selfies είναι ο νικητής μας. Συγχαρητήρια Βασίλη. Για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή που είχε ο διαγωνισμός. Αυτό μας ενθαρρύνει να κάνουμε και άλλες τέτοιες κινήσεις. Μείνετε συντονισμένοι στη σελίδα μας για να μαθαίνετε για τους διαγωνισμούς που θα κάνουμε. Κάντε like, σχολιάστε, πείτε μας τις απορίες σας. Η τεχνική μας ομάδα είναι στη διάθεσή σας για να βοηθήσει σε οποιοδήποτε θέμα με την τεχνολογία. Ένα τηλεφωνάκι στο 211-500-4055 θα σας κάνει να κατανοήσετε και καλύτερα τη δουλειά μας. Ο σκοπός μας είναι να κάνουμε τη ζωή σας πιο εύκολη με την τεχνολογία. Εύχομαι καλό υπόλοιπο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.